Γεια σας, γεια σας. Πάμε να φτιάξουμε μια ζαμπονοτυρόπιτα εύκολη, γρήγορη, σε χρόνο 0. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη διαδικασία, τη συνταγή και τα υλικά. Θα πάρουμε ένα φύλλο κρούστας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα το χωρίσουμε στη μέση. Εντάξει. Λοιπόν, κόβουμε σε ροδέλες. Θέλουμε όσο κάνουμε τη γέμιση μας, δηλαδή φτιάξουμε τα υπόλοιπα, να τα αφήσουμε λιγάκι να στεγνώσουν, εντάξει. Εάν μπορείτε να το κάνετε και μισή ωρίτσα πιο πριν αυτό το πράγμα, θα είναι ακόμα καλύτερα. Γιατί θέλουμε λιγάκι το φύλλο να στεγνώσει. Λοιπόν, θα το αφήσουμε σε μία άκρη αυτό. Πάμε να κόψουμε τώρα το επόμενο, το υπόλοιπο μισό. Πιστέψτε με, είναι τις πιο γρήγορες συνταγές. Γρήγορη και νόστιμη, έτσι. Απλώνουμε καλά τα φύλλα μας. Λοιπόν, πάμε να αφήσουμε και αυτά σε μία άλλη άκρη. Και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα τα υπόλοιπα υλικά μας. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα γιαούρτι. Έτσι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι. Ένα φλιτζάνι γάλα. Τρία αυγά. Ένα ποτήρι του κρασιού ελαιόλαδο. Και πάμε λιγάκι με τον αυγοδάρτη μας. Αλάτι. Πιπέρι. Λίγη καπνιστή πάπρικα. Του δίνει ωραία γεύση. Μία μισή κουταλιά του γλυκού μπέικιν. Θα χωρέσουμε τη γέμιση, τα υγρά μας, έτσι. Σχεδόν στη μέση. Θα πάρουμε τα φύλλα μας. Ανακατεύουμε. Ψεκάζουμε με λίγο ελαιόλαδο σε ένα πυρέξ. Ρίχνουμε τη γέμιση μέσα, αυτό το κομμάτι. Απλώνουμε καλά τη γέμιση μας, έτσι, να πάει παντού. Αφήστε το λιγάκι να ξεραθεί. Όσο το αφήνετε να ξεραίνεται, τόσο πιο εύκολα θα το δουλέψετε, έτσι, ένα 20 λεπτό πριν δηλαδή, όπως σας είπα από την αρχή. Λοιπόν, θα βάλουμε τυρί που λιώνει. ...350 με 400 γραμμάρια. Πιστέψτε με, γίνεται φανταστική. Είναι πολύ γρήγορη και γίνεται φανταστική. Ζαμπόν.
200 γραμμάρια μία συσκευασία. Ανάβετε το φούρνο 180 βαθμούς αντιστάσεις. Μπορείτε να σταματήσετε εδώ, εγώ δεν θα σταματήσω, θα βάλω και λίγο μπέικον γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Έτσι μπορείτε να βάλετε 100 γραμμάρια μπέικον, ίσα για τη μυρωδιά δηλαδή. Θα πάρουμε τώρα το υπόλοιπο φύλλο, θα το απλώσουμε καλά. Θα σκεπάσουμε την πίτα μας. Μη σας φοβίζει ο όγκος, θα κάτσει. Θα ψεκάσουμε με λίγο λαδάκι. Θα πάρουμε το υπόλοιπο ζουμάκι. Αυτό τώρα θα πάει μέχρι κάτω, θα ποτίσει και θα γίνει φανταστική. Βάλτε και λίγο παμπρικά από πάνω, θα του δώσει ωραίο χρώμα. «170 αντιστάσεις στη μέση του φούρνου, το βάζετε να ψηθεί μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, την αφήνετε να κρυώσει καλά και θα την κόψουμε. Στην αρχή του βίντεο θα τη δείτε κομμένη. Ωστότε, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Χρόνος ψησίματος 45 με 55 λεπτά. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας.